Για πες μου. Κάτι να σβήσω αυτό, γιατί βασικά εγώ θέλω να πάρω εσένα, όχι το βίντεο. Για πες μου. Μόνο αυτό έχεις να μου πεις? Έτσι, μπράβο. Αυτό το παντελόνι σου είναι μεγάλο. Αφού είσαι λιλιπούτιος. Ναι. Γεια σου, γεια σου. Γεια. Τι κάνεις? Περιμένω τον μπαμπά μου, πες. Να φάμε ψάρι. Πρόσεχε. Πρόσεχε, θα τη φας πάλι την τούμπα σου. Έλα. Μπράβο. Μπράβο τα όρια μου. Μπράβο.